Ίσως η συχνότερη ερώτηση που δεχόμαστε από νέες μικρές εταιρείες είναι για τα έγγραφα που είναι απαραίτητα για την εξαγωγή εμπορευμάτων προς τρίτες χώρες. Είναι κατανοητό για κάποιον που δεν έχει επιχειρήσει να εξάγει στο παρελθόν όλη αυτή η διαδικασία να φαίνεται δύσκολη. Όμως δεν είναι, αρκεί να ακολουθήσει ένα-ένα τα ακόλουθα βήματα. Στις σημειώσεις κάτω από το βίντεο αυτό θα βρείτε τη διεύθυνση για να κατεβάσετε το αρχείο Excel, στο οποίο μπορείτε να δείτε και να επεξεργαστείτε τα τρία βασικά έγγραφα που είναι απαραίτητα για μια εξαγωγή. Όπως μπορείτε να δείτε, τα τρία βασικά έγγραφα για μια εξαγωγή είναι το τιμολόγιο, το packing list και φυσικά το δελτίο αποστολής. Το τιμολόγιο ή αλλιώς invoice, ή μπορείτε να το δείτε και σαν debit note, είναι αυτό που βλέπετε. Αν φυσικά υπάρχει μηχανογραφημένο σύστημα στην εταιρεία μας, τότε η έκδοση του τιμολογίου μπορεί και πρέπει να γίνει συστημικά και όχι από εδώ. Αν όχι, μπορείτε να εκδώσετε τιμολόγιο με τη βοήθεια του Excel. Μπορούμε πολύ εύκολα στο αρχείο αυτό να βάλουμε εδώ το σήμα της εταιρείας μας, τα στοιχεία, τη διεύθυνση, τηλέφωνο, φαξ, τον αφημί μας και την ΔΟΗ που ανήκει η εταιρεία μας, τα στοιχεία της εταιρείας που πουλούμε το εμπόρευμα. Πολύ βασικό κομμάτι είναι ο αριθμός τιμολογίου και η ημερομηνία έκδοσής του. Φυσικά πρέπει να περιλαμβάνεται η περιγραφή των εμπορευμάτων που πουλάμε, τυχόν συσκευασία, η τιμή ανά περιγραφή και αν χρεώνεται η συσκευασία μπορούμε να το περιλάβουμε εδώ. Το αρχείο αυτό θα μας βγάλει το σύνολο αυτόματα του τιμολογίου και κάτι σημαντικό είναι ότι πρέπει να αναφέρουμε και τους όρους πώλησης ή αλλιώς Incoterms, με τους οποίους έχουμε συμφωνήσει με τον πελάτη μας ότι του πουλάμε το εμπόρευμα. Για παράδειγμα Ex-Works, στην πόρτα δηλαδή της αποθήκης μας, ή CIF στον τελικό προορισμό και ούτω καθεξής. Το packing list είναι το δεύτερο βασικό έγγραφο που είναι απαραίτητο, ακριβώς τα ίδια στοιχεία, με μόνη διαφορά ότι εδώ αναφέρουμε την περιγραφή και τα βάρη για κάθε εμπόρευμα, το καθαρό και το μεικτό βάρος, gross και net weight. Το gross weight είναι το μεικτό βάρος του εμπορεύματός μας μαζί με τη συσκευασία, ενώ το καθαρό βάρος ή αλλιώς net weight το βάρος χωρίς τη συσκευασία. Και πάλι το Excel θα μας βγάλει μεικτό και καθαρό βάρος αυτόματα. Τέλος, το δελτίο αποστολής είναι ακριβώς το ίδιο έγγραφο με το packing list. Μπορείτε να βρείτε φυσικά και άλλα δελτία αποστολής που αναφέρουν λιγότερα ή και περισσότερα στοιχεία. Εδώ έχουμε το ίδιο ακριβώς έγγραφο με το packing list. Μπορείτε επίσης το δελτίο αποστολής στα αγγλικά να το βρείτε και σαν consignment note. Αναφέρονται πάλι τα βάρη. Η μόνη διαφορά είναι ότι εδώ αναφέρουμε το τόπο παράδοσης, που θα μπορούσε να είναι διαφορετικός από το packing list και το invoice. Για παράδειγμα, η ίδια εταιρεία αλλά με διαφορετική διεύθυνση, παραδείγματος χάρη η αποθήκη και όχι η λογιστική διεύθυνση της εταιρείας. Αυτά είναι τα τρία βασικά έγγραφα που είναι απαραίτητα για μια εξαγωγή. Και λέω βασικά γιατί αναλόγως του είδους του εμπορεύματος συχνά είναι απαραίτητα και άλλα έγγραφα. Παραδείγματος χάρη για τρόφιμα είναι πιθανό να χρειάζεται έκδοση κάποιων πιστοποιητικών υγείας, για εμπορεύματα τεχνολογίας, πιστοποιητικό συμμόρφωσης και ούτω καθεξής. Σε οποιαδήποτε όμως περίπτωση εμείς σήμερα καλύψαμε τα τρία βασικά έγγραφα. Τυχόν λοιπά έγγραφα που μπορεί να είναι απαραίτητα θα πρέπει να επικοινωνήσετε μαζί μας και αναλόγως του εμπορεύματος, του είδους του εμπορεύματος, θα σας συμβουλέψουμε για τα πιστοποιητικά που πιθανόν να είναι απαραίτητα. Πολύ σημαντικό είναι πάντως ότι πρέπει να γνωρίζουμε ότι μια εξαγωγή θεωρείται επιτυχημένη από εμάς τους εκτελονιστές μόνο όταν ολοκληρωθεί και παραληφθεί από τον πελάτη μας στον τόπο εξαγωγής και όχι όταν θα φύγει από την χώρα μας, από το λιμάνι μας, αν πρόκειται η μεταφορά να είναι με καράβι,
ή από το αεροδρόμιό μας, αν είναι με αεροπλάνο και ούτω καθεξής. Για το λόγο αυτό, πάντα σε μια εξαγωγή ξεκινάμε ανάποδα, ρωτώντας τον πελάτη μας στον τόπο εξαγωγής για τα έγγραφα που αυτός χρειάζεται για να εκτελωνήσει κατά την εισαγωγή του εμπορεύματος στη χώρα του. Μετά, ασχολούμαστε με τα έγγραφα που είναι απαραίτητα από το ελληνικό τελωνείο. Οι πιθανότητες είναι ότι τα έγγραφα που θα ζητήσει το ελληνικό τελωνείο θα περιλαμβάνονται στη λίστα του πελάτη μας που μας έχει ζητήσει από το εξωτερικό. Ευχαριστώ πολύ.